Θα το κάψουμε το μαγαζί απόψε. Να πάρουμε μας όλα. Ο Γιώργος Τσαλίκης θα ανάψει φωτιές στο Τορόντο. Παίρνω όλη την ευθύνη. Η Greek City Music και ο όμιλος by Peter and Pauls σας προσκαλούν την Παρασκευή 22 Μαΐου στο Paramount Conference and Event Venue σε μια ανεπανάληπτη βραδιά με τον Γιώργο Τσαλίκη. Για σένα τα σπάω. Και τον Γιάννη Κρητικό. Γυναίκα ισολότο. Είσοδος με φαγητό από $100. Για εισιτήρια Greek City στο 416-461-6244 και στο greekcity.com. Παρασκευή 22 Μαΐου. Ο Γιώργος Τσαλίκης με τον Γιάννη Κρητικό υπόσχονται να μας τρελάνουν. Θα με τρελάνεις, θα με πεθάνεις.